Φροντιστήριο ανέλυξη. Άσκηση 6 της Α ομάδας μας ζητάει να επιληθούν οι παρακάτω τύποι ως προς την αναφερόμενη μεταβλητή. Πρώτα λοιπόν μας ζητάει ο τύπος αυτός V ίσον με V0 συν Α επί T να επιληθεί ως προς το T. Στην ουσία δηλαδή ζητάει να πιάσουμε σε αυτό το πρώτο σκέλος το τύπο V ίσον με V0 συν Α επί T και να καταφέρουμε κάποια στιγμή να το λύσουμε ως προς T. Να βρούμε δηλαδή πόσο είναι το T. Στην ουσία εμείς θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας σε μια τέτοια άσκηση ότι υποτίθεται ότι όλα τα άλλα είναι γνωστοί αριθμοί, σαν να είχαμε, ας πούμε, για να το δούμε στο πρόχειρό μας αυτό, σαν να είχαμε, ας πούμε, για παράδειγμα, 8 ίσον με 5 συν 7 επί T, όπου δηλαδή και αυτό το V και αυτό το V0 και αυτό το Α είναι κάποιοι γνωστοί αριθμοί και ο μόνος άγνωστος είναι το T και θέλουμε να λύσουμε ως προς T. Όπως ακριβώς αν ήταν έτσι, θα χωρίζαμε γνωστούς από αγνώστους, δηλαδή θα φέραμε το 7T μπροστά και θα γινόταν μείον 7T και θα πηγαίναμε το 8 πίσω, μείον 8, και άρα θα είχαμε μείον 7T ίσον με μείον 3 και μετά θα διαιρούσαμε με το συντελεστή του αγνώστου και θα βρίσκαμε ότι το T είναι 3 έβδομα, το μείον με το μείον φεύγει. Έτσι ακριβώς μπορούμε να επιλύσουμε και αυτή την εξίσωση ως προς T. Δηλαδή, χωρίζω γνωστούς από αγνώστους. Αυτό το αΤ που έχει τον άγνωστο αριθμό T το πάω στο πρώτο μέλος και γίνεται μείον αΤ. Και εκείνο το V που υποτίθεται ότι είναι γνωστός πάει στην άλλη μεριά και γίνεται V0 μείον V. Και διαιρώ τώρα και με το συντελεστή του αγνώστου που είναι το μείον α. Διαιρώ λοιπόν με μείον α και τα δύο μέλη. Στο πρώτο μέλος φυσικά θα γίνει απλοποίηση, το μείον α με το μείον α θα φύγει και θα μας μείνει το t ίσον. Στο δε δεύτερο το μείον που υπάρχει εκεί μπορείτε να το βγάλετε απ' έξω και να μείνει V0 μείον V διά α. Αυτή λοιπόν είναι η λύση τελικά αυτής της εξίσωσης ως προς το τε. Λύσαμε ως προς τε. Ωραία. Το ίδιο τώρα πρέπει να κάνουμε και στη δεύτερη εξίσωση που ζητάει να λύσουμε αυτή την εξίσωση 1 διά R ίσον 1 διά R1 και 1 διά R2 ως προς R1. Είναι δηλαδή σαν να έχουμε γνωστούς τους αριθμούς R και R2 και θέλουμε να λύσουμε ως προς το R1. Ας το κάνουμε λοιπόν εδώ δίπλα. Δεύτερο σκέλος. 1 διά R ίσον με 1 διά R1 συν 1 διά R2. Ας το δούμε πάλι στο πρόχειρό μας. Στο πρόχειρό μας θα μπορούσε να είναι, για παράδειγμα, η εξίσωση 1 διά 5 ίσον 1 διά R1 συν 1 διά 8, για παράδειγμα. Όπου ο μόνος άγνωστος είναι το R1, υποτίθεται τα άλλα δύο, το R και το R2, είναι γνωστοί αριθμοί. Για να λύσουμε μια τέτοια εξίσωση θα πολλαπλασιάζαμε βέβαια με το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο που είναι 5 επί 8, 40 επί R1 και έτσι η εξίσωση θα γινόταν 40 R1 επί 1 πέμπτο ίσον με 40 R1 επί 1 διά R1 συν 40 R1 επί 1 8. Μετά τις απλοποιήσεις θα γινόταν 8 R1 ίσον, εκεί απλοποιείται το R1 και μένει το 40 και εκεί 5 R1. Στη συνέχεια θα χωρίζαμε γνώστους από αγνώστους, θα φέρουμε το 5 R1 μπροστά, γίνεται 3 R1 αν κάνουμε κατευθείαν την αφαίρεση, 8 R1 μείον 5 R1 και διαιρώντας και με το συντελεστή το αγνώστου θα βρίσκαμε ότι το R1 είναι 40 τρίτα. Κάτι τέτοιο λοιπόν θα πρέπει να κάνουμε και εδώ, θεωρώντας ότι το R και το R2 είναι γνωστοί αριθμοί, θέλουμε να λύσουμε ως προς R1. Ωραία. Η εξίσωσή μας λοιπόν θα γίνει. Πολλαπλασιάζουμε το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο που είναι R
επί R1, επί R2 τα πάντα. Και έτσι έχουμε R επί R1, επί R2, επί 1 δια R, ίσον R επί R1, επί R2, επί 1 δια R1, και R επί R1, επί R2, επί 1 δια R2. Γίνονται βέβαια απλοποιήσεις. Εδώ απλοποιείται το R με το R, εκεί απλοποιείται το R1 με το R1 και εκεί απλοποιείται το R2 με το R2. Άρα λοιπόν η εξίσωσή μας μετά την απαλυφή παρονομαστών έχει γίνει R1 επί R2 ίσον R επί R2 και R επί R1. Να μην ξεχάσουμε ότι ο άγνωστός μας είναι ο R1 που υπάρχει εδώ, υπάρχει και εκεί, άρα θα φέρουμε το δεύτερο μέλος μπροστά, θα χωρίσουμε δηλαδή γνωστούς από αγνώστους και θα γίνει R1 επί R2 μείον R επί R1 ίσον R επί R2. Και έτσι, χωρίσαμε γνωστούς από αγνώστους. Τώρα, στο πρώτο μέλος μπορούμε να βγάλουμε το R1 κοινό παράγοντα, θα μείνει R2 μείον R ίσον με R επί R2. Και τέλος, για να απομονώσουμε το R1, διαιρούμε και τα δύο μέλη με το συντελεστή του R1, δηλαδή διαιρούμε και τα δύο μέλη με το R2 μείον R, το οποίο βέβαια πρέπει να είναι και διάφορο από το 0, R2 μείον R. Και μετά την απλοποίηση που θα γίνει εδώ, στο πρώτο μέλος, δηλαδή όλη η παρένθεση R2 μείον R απλοποιείται. Καταφέραμε λοιπόν τελικά να λύσουμε και να βρούμε τον άγνωστο R1, ότι είναι κλάσμα αριθμητής R επί R2 δια R2 μείον R, που υποτίθεται το R και το R2 είναι γνωστοί αριθμοί.